Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε εργολάβους. Εργολάβους όπως παλιά. Η συνταγή που σας δίνω είναι επαγγελματική. Μην την αλλάξετε. Κρατήστε χρόνους ψησίματος και όλα θα πάνε καλά. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 200 γραμμάρια ασπράδια. Ασπράδια αυγού και όχι αυτά που πουλάνε στα σούπερ μάρκετ το χύμα, έτσι. Και εκείνα ασπράδια είναι, αλλά είναι παστεριωμένα, είναι άλλο είδος, θέλουμε καθαρού αυγού. Λοιπόν, 200 γραμμάρια ασπράδια αυγού, πάμε να το χτυπήσουμε. Το ασπράδι για να μας γίνει μαρέγκα πρέπει να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Μην δοκιμάσετε να το κάνετε παγωμένο, δεν θα σας γίνει. Λοιπόν, τα χτυπήσαμε, γίνανε μαρέγκα. 350 με 400 γραμμάρια άχνη ζάχαρη. Είναι στην επιλογή σας να βάλετε από έως. Χτυπάμε. Λοιπόν, έχουμε χτυπήσει και έχουμε βάλει σχεδόν τη μισή άχνη ζάχαρη. Και τώρα τι θα κάνουμε, θα βάλουμε σε ένα κόσκινο την υπόλοιπη. Εδώ έχω 400 γραμμάρια αλεύρι αμυγδάλου. Αλεύρι αμυγδάλου μπορείτε να βρείτε πλέον παντού, έτσι πουλάνε σε σούπερ μάρκετ. Εάν δεν έχετε μπορείτε να πάρετε αμύγδαλο αποφλιωμένο και να το χτυπήσετε, να το περάσετε στο ντρίφτη να σας γίνει πούδρα. Πάμε να ανακατέψουμε λιγάκι, να ενσωματωθεί αυτό που ήδη έχουμε. Το μυστικό στη συγκεκριμένη συνταγή είναι το ψήσιμο. Μην το ψήσετε πάρα πολύ από ό,τι λέει, είτε λιγότερο από ό,τι λέει, από ό,τι θα σας πω. Έτσι. Εάν το ψήσετε παραπάνω θα σας γίνουν παξιμάδια, αν το ψήσετε λιγότερο θα σας γελάνε. Πάμε, συνεχίζουμε. Λοιπόν, έπεσε και το υπόλοιπο αλεύρι, ανακατεύουμε, θα έχουμε μια ζύμη η οποία θα είναι λίγο σφιχτή. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, το μείγμα μας ανακατεύτηκε, πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τους εργολάβους μας. Βάλαμε τη γέμισή μας σε κορνέ. Λοιπόν, τώρα μπορείτε να κάνετε ή μπαστούνάκια ή ροζέτες. Εγώ σήμερα έχω επιλέξει να κάνω στρογγυλά. Αφήνετε απόσταση αρκετή. Σε ένα μπολάκι βάζουμε λίγο νερό, βουτάτε στο χέρι και απλά διορθώνετε. Θα πάρετε αμύγδαλο φιλέ και θα βάλετε από πάνω από κάθε ροζετούλα
Βάλαμε τα αμύγδαλα, πάμε για ψήσιμο ακριβώς 15 λεπτά. Λοιπόν, η πρώτη μας εργολάβη είναι έτοιμη, βλέπετε. Δεν τους ακουμπάτε, αφήνετε να κρυώσουν πάρα πολύ καλά. Έτσι, κοιτάξτε τι ωραίοι έχουν γίνει. Λοιπόν, τους αφήνουμε να κρυώσουν καλά και θα τους βάλουμε μετά μαρμελάδα. Λοιπόν, η εργολάβη μας είναι έτοιμη. Συνήθως οι εργολάβοι, στους εργολάβους βάζουν πώς το λέμε, μαρμελάδα, έτσι. Και μαρμελάδα βέρικοκο αν είναι δυνατόν. Τώρα εσείς, εάν σας αρέσει και το θέλετε, μπορείτε να βάλετε και πραλίνα φουντουκιού, μπορείτε να βάλετε φυστικό βούτυρο, έτσι. Γούστα είναι αυτά. Λοιπόν, αυτά ήταν η συνταγούλα μας για σήμερα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Τη συνταγή θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!